Να ευχαριστήσω καταρχάς τους συντρόφους από το Art Project για την πρόσκληση και να τονίσω κι εγώ, αν και το έκαναν ήδη και οι προηγούμενοι, τη σημασία της διεθνούς διάστασης αυτής της συζήτησης, ακριβώς σε μια φάση που η συντριβή και η μετάλλαξη του πειράματος του ΣΥΡΙΖΑ έχει βαθύνει ακόμα περισσότερο την απονομοποίηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, απονομοποίηση η οποία βάθινε και με όσα συνέβησαν στη Βρετανία και τον Brexit, και σε μια περίοδο που είναι αντικειμενικό ότι και ένα ρεύμα δεξιάς αμφισβήτησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης αρχίζει να μεγενθύνεται και η αριστερά θα πρέπει να αντιμετωπίσει και αυτή την πρόκληση. Ένα επιπλέον στοιχείο που θέλω να βάλω είναι ότι, σκεφτόμενος τι θα πω σήμερα, όσοι βρισκόμαστε στην Ελλάδα έχουμε ένα πρόβλημα, βιώνουμε μια διπλή ταυτότητα. Είμαστε αναγκασμένοι από τη μία μεριά να συζητάμε για το πώς θα ξαναμαζέψουμε τα κομμάτια μιας σε μεγάλο βαθμό διαλυμένης αριστεράς, η οποία αν δεν είχαν προηγηθεί όσα είχαν προηγηθεί και αν δεν είχαν πάρθει και συγκεκριμένες επιλογές πέρυσι το καλοκαίρι, μπορεί και να ήταν και σε ακόμα χειρότερη κατάσταση μετά το στραπάτσο που περάσαμε. Και την ίδια στιγμή έχουμε να απαντήσουμε σε μια συζήτηση που σαν να μην έχει σταματήσει από το καλοκαίρι του 2015. Δηλαδή σε ένα ερώτημα εξουσίας, στο πώς συγκρούμαστε με την Ευρωζώνη, στο πώς προχωράμε σε ένα σοσιαλιστικό μετασχηματισμό κτλ. Αυτή η διφυής κατάσταση δεν είναι μόνο δικό μας πρόβλημα, έχω την εντύπωση, μας έρχεται από τον κόσμο. Ο οποίος μας, στην πρώτη κουβέντα που καταλαβαίνει ότι πρέπει να αντισταθεί στα μέτρα που έρχονται, έχοντας δει το πολιτικό όριο μιας προηγούμενης προσπάθειας, μας λέει ναι, αλλά αν σταματήσουμε αυτά τα μέτρα και αν μπλοκάρουμε και τα λοιπά και μας κόψουν την χρηματοδότηση, τι θα γίνει. Και εδώ έρχεται το στοιχείο του νομίσματος του κοινού του ευρώ ως μηχανισμού καθυποταγής. Ότι δηλαδή σε αντίθεση με άλλες περιπτώσεις στην ιστορία που έχουμε συναντήσει ανατρεπτικές πολιτικές, ακόμα και σε αντίθεση, θα έλεγα εγώ, και με περιπτώσεις που υπήρχαν συνδέσεις, για παράδειγμα, εθνικών νομισμάτων στη Λατινική Αμερική με το δολάριο, εδώ έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια πιο σκληρή πραγματικότητα, για την οποία μάλλον δεν έχουμε παράδειγμα να ανατρέξουμε, το πώς σπάμε ένα κοινό νόμισμα την ώρα που ξέρουμε ότι αυτό που χρησιμοποιείται, το έβαλε πριν ο σύντροφος για την Ισπανία, νομίζω, ως απειλή δεν είναι τόσο η χρηματοδότηση η ίδια στα ποσά, αλλά το κόψιμο της ρευστότητας και η ανυπαρξία, όχι χρημάτων για τον προϋπολογισμό, αλλά του γενικού ισοδύναμου στη βάση του οποίου λειτουργεί η οικονομία. Δηλαδή το κόψιμο, το να μην υπάρχει πρακτικά χρήμα. Και εδώ, αν επιστρέψουμε λίγο περισσότερο στην έννοια του χρήματος και όχι στην έννοια του νομίσματος, μπορεί και να βρούμε και απαντήσεις. Και πολιτικές για το συγκεκριμένο, αλλά και τεχνικές. Γιατί ακριβώς το τυπωμένο χρήμα, για παράδειγμα, είναι πολύ μικρό ποσοστό σήμερα του συνολικού κυκλοφορούντος χρήματος, και γιατί μπορεί μεταβατικά αυτό να μας δώσει και λύσεις για το πώς εμείς ήδη να συγκροτήσουμε ένα σχέδιο μεταβατικό κατά την έξοδο από την Ευρωζώνη, αλλά και πώς να πείσουμε και τον κόσμο ότι λύνεται και χωρίς τυπωμένο χαρτονόμισμα ευρώ. Για ένα διάστημα και χωρίς να έχεις δικό σου τυπωμένο χαρτονόμισμα μέχρι να μπορέσεις να προχωρήσεις στην αλλαγή, μια δύσκολη διαδικασία. Ένα άλλο στοιχείο το οποίο έχει αποτελέσει και εντός της Λαϊκής Ενότητας αλλά και συνολικά στην ελληνική αριστερά, έτσι, σημείο ιδεολογικής έντασης, το έβαλε πριν και ο Παναγιώτης, είναι το διεθνισμός ή, να το πω έτσι, προσπάθεια περισσότερο στα πλαίσια του εθνικού κράτους. Εγώ δεν θέλω να υποβαθμίσω κανένα από τους δύο πόλους. Νομίζω ότι περισσότερο ανάγεται στην προτεραιότητα της σύγκρουσης με την υπεριαλιστική επιβολή ή των ταξικών αγώνων εντός της χώρας. Να πω ότι ακριβώς και λόγω της θέσης της Ελλάδας στην υπεριαλιστική αλυσίδα, δεν είναι τόσο αντιθετικό αυτό το ερώτημα κατά την εκτίμησή μου. Δηλαδή υπάρχει η συγκρότηση, είναι αντικειμενικό ότι συνεχίζει και συγκροτείται η εξουσία εντός του πλαισίου των αστικών κρατών και άρα παρά τις μεταφορές που υπάρχουν διαφόρων αρμοδιοτήτων προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι σε κάθε χώρα χωριστά που θα γίνει το μπαμ. Και αυτό δεν έχει να κάνει απλώς με την πιθανώς ανισόμετρη οικονομική ανάπτυξη ή το πώς η κρίση περνάει στις διάφορες χώρες. Κυρίως έχει να κάνει με το ότι δεν αναπτύσσονται με τον ίδιο τρόπο οι ταξικοί αγώνες σε κάθε χώρα. Και αυτός είναι, νομίζω, περισσότερο ο λόγος που δεν μπορεί να μεταρρυθμιστεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, πέρα της θεσμοποίησης του νεοφιλελευθερισμού που έχει στις δομές της, και λιγότερο είναι
το αν υπάρχει ή όχι συσχετισμός. Γιατί αν σε 10 χώρες είχαμε σήμερα αριστερές κυβερνήσεις και πάλι αυτό δεν θα σημαίνει ότι μπορούμε να αλλάξουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί ακριβώς ο συσχετισμός δεν αλλάζει ταυτόχρονα στη Γερμανία ή στη Γαλλία, που είναι τα κέντρα που σε μεγάλο βαθμό παίζουν ένα τέτοιο ρόλο. Και αυτό το λέω και αυτοκριτικά, γιατί προέρχομαι από ένα πολιτικό ρεύμα εντός του ΣΥΡΙΖΑ που θεωρούσε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση μεταρρυθμίζεται. Και κάναμε λάθος προφανώς. Αυτό προφανώς την ίδια στιγμή δεν σημαίνει ότι αν σπάσεις τα δεσμά της Ευρωζώνης, έχεις με κάποιο μαγικό τρόπο βγει από την υπεριαλιστική αλυσίδα, δεν βγαίνεις προφανώς, αλλά μπορείς να ασκήσεις στοιχειωδώς αυτόνομη και ανεξάρτητη πολιτική. Και να πω εδώ στον σύντροφο από τη Γαλλία, με τον οποίο θα συμφωνήσω ότι ο πρώτος αντίπαλος είναι μέσα στη χώρα μας και είναι οι δικοί μας καπιταλιστές που μας επιβάλλουν σε μεγάλο βαθμό τα μέτρα, ότι η θέση της Ελλάδας με τη θέση της Γαλλίας επίσης δεν είναι η ίδια στην περιαλιστική αλυσίδα. Και αυτή τη στιγμή είναι αντικειμενικό ότι παρότι υπάρχουν συνεργασίες, κονσόρτσιουμ, συνέργειες των Ελλήνων καπιταλιστών, για παράδειγμα στις υποδομές με τις μεγάλες εταιρείες της Γερμανίας και της Γαλλίας, είναι αντικειμενικό ότι εκποιούμε εθνικό πλούτο, δημόσιο πλούτο να το πω σωστότερα, και σε ξένα κεφάλαια. Κάτι που δεν νομίζω ότι συμβαίνει, για παράδειγμα, στη Γαλλία ή στη Γερμανία όταν γίνονται ιδιωτικοποιήσεις. Δεν πάει Τέρνα να κάνει, όπως κάνουν εδώ για τα αεροδρόμια, προσφορές μαζί με τους Γάλλους. Δεν νομίζω ότι πάει κανένας ελληνικός κατασκευαστικός όμιλος να ιδιωτικοποιήσει μαζί με τους γερμανικούς και τους γαλλικούς τις εκεί υποδομές. Το ερώτημα από εκεί και πέρα, βέβαια, γιατί όπως είπα είμαστε αυτή τη διφυή κατάσταση, είναι τι κάνουμε μέχρι τότε. Τι κάνουμε μέχρι να μας ξανατεθεί το ερώτημα του να έχουμε συνολικότερη απάντηση, παρότι φτιάχνουμε από τώρα. Και δεν πρέπει να το υποτιμούμε. Γιατί αν το υποτιμούμε, εισερχόμαστε σε ένα βαθμό, σε αυτό που είπε πριν ο Αντώνης, περίοδου μακρού αναστοχασμού, θα το έλεγα εγώ. Δηλαδή πρέπει να φροντίζουμε την ίδια στιγμή να σηκώνουμε πλατιούς αγώνες, στους οποίους δεν σημαίνει ότι όλα τα συμμετέχοντα κοινωνικά μέρη θα έχουν το πολιτικό πρόγραμμα της αριστεράς, και απέναντι στην εργασία και την μεταρρύθμιση που έρχεται τώρα, στην οποία εμείς βρισκόμαστε σε πολύ δυσμενή θέση έναρξης, και στο σύστημα υγείας και στο εκπαιδευτικό, όπου η διαδικασία της Μπολόνια, κατά την εκτίμησή μου, είναι μια διαδικασία η οποία δεν ακολουθείται και τόσο πολύ, κυρίως γιατί η κρίση και η αναδιαρθρώση στο εργασιακό ξεπέρασαν τους στόχους που έβαζε η Μπολόνια, η οποία φτιάχτηκε σε μια περίοδο ανάπτυξης. Την έχουν ξεπεράσει στην πράξη και άρα προσπαθούν να θεσμοποιήσουν και με άλλους τρόπους. Το ζήτημα της στέγης. Συγγνώμη. Το ζήτημα της στέγης, το οποίο καταφέρνει να σπάσει και την Τίνα και ξαναφέρνει και τον κόσμο, τον ευρύτερο κόσμο της αριστεράς, σε κίνηση να παλεύει για κάτι που έχει νίκη εκείνη την ώρα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο, γιατί νομίζω ότι ο κόσμος που έχει απογοητευτεί, εγώ προέρχομαι και από την νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ, έχουμε πάρα πολύ κόσμο ο οποίος δεν είναι ιδιαίτερα πολιτικά ενεργός, παρότι βιώνει στην καθημερινότητά του τα προβλήματα και κάπως αναμένει, ας πούμε, μια προσπάθεια να συγκρότησει. Ένα βασικό στοιχείο είναι ότι ο κόσμος φοβάται να ακολουθήσει ξανά μεγάλα σχέδια. Αυτό έχει και ένα υγιές χαρακτηριστικό, ότι φοβάται δηλαδή γραφειοκρατικοποιήσεις, αναθέσεις, πράγματα που δεν θα ελέγχει, αλλά φτάνει κατά την εκτίμησή μου να έχει και ένα μικροαστικό ενδεχομένως χαρακτηριστικό, ότι εγώ δεν υποτάσσω τον εαυτό μου σε ένα ευρύτερο πράγμα, γιατί μπορεί να λερωθώ ξανά και να ντρέπομαι να πάω να πω στους συναδέλφους μου και στους φοιτητές μου ή στους γνωστούς μου, ξέρω εγώ, ότι πρέπει να αγωνιστούμε γι' αυτό, γιατί θα μου λένε, εσύ μας έλεγες πριν, ας πούμε, να στοιχηθούμε πίσω από το σχέδιο του ΣΥΡΙΖΑ, τι μας έρχεσαι και μας ξαναμιλάς. Υπάρχουν όμως παιδεία, όπως είναι οι πληστηριασμοί και πολύ περισσότερο το προσφυγικό, όπου αυτός ο κόσμος, ακριβώς επειδή βλέπει την ίδια ώρα που αγωνίζεται τα αποτελέσματα του αγώνα του, μπορούν να τον ξαναβάλουν στη διαδρομή της πολιτικής πάλης, ακριβώς επειδή εμπιστεύεται ότι το αντίκρισμα της προσπάθειάς του το βλέπει εκεί την ώρα να υλοποιείται και να έχει όφελος για τους από κάτω. Και προφανώς αυτοί οι αγώνες εγγράφουν και το τι θα γίνει στην περίοδο της σύγκρουσης. Γιατί είναι σύγκρουση το ποιος θα πληρώσει σε μια ενδεχόμενη υποτίμηση που θα έχουμε σε μια μετάβαση, σε ένα εθνικό νόμισμα, το οποίο έχει περιγράψει και ο Ηλίας Ιωακίμογλου αναλυτικά το προηγούμενο διάστημα, για παράδειγμα, ότι δεν είναι μια απλή οικονομική σύγκρουση, είναι σύγκρουση συνολικότερα με πλευρές του κράτους, είναι σύγκρουση με τους μηχανισμούς των Υπουργείων, είναι σύγκρουση με τη δικαιοσύνη, με τα Υπουργεία, και θες και εκεί απαντήσεις για να έχεις μηχανισμούς λαϊκού ελέγχου τόσο σε πεδίο της δημοκρατίας αλλά και στο οικονομικό πεδίο, συγγνώμη, σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό. Και αυτό είναι μια ολόκληρη ξεχωριστή συζήτηση που δεν την έχουμε κάνει
Και πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να την κάνουμε όσο προερχόμαστε από το ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί έχουμε εμπειρία από κράτος. Δηλαδή, χρειαζόμαστε μια θεωρία για το κράτος στη βάση αυτής της εμπειρίας. Και δεν έχουμε κάνει αυτή την κουβέντα. Και νομίζω ότι το ξεπετάμε και λίγο εύκολα ότι ήταν ζήτημα πολιτικής βούλησης αυτά που γίνανε. Δεν ήταν μόνο ζήτημα πολιτικής βούλησης ότι έπρεπε να συγκρούεσαι με ολόκληρους μηχανισμούς ή ότι έπρεπε να αλλάζεις νόμους. Θυμίζω την περίπτωση σύγκρουσης για τους συγγενείς των πυρήνων της φωτιάς του Φλεβάρου του 2015, όπου το δικαστικό, ενώ ο ΣΥΡΙΖΑ τότε ήταν ακόμα σε μια συγκρουσιακή τροχιά, το δικαστικό σώμα, οι πλευρές του θέλανε να κρατήσουν στη φυλακή τους συγγενείς των κρατουμένων για την τρομοκρατία, για να δημιουργήσουν και πολιτικό πρόβλημα στην κυβέρνηση, και έπρεπε μέσα στη νύχτα να παρακάμπτονται νόμοι. Και άρα, τι θα πει αυτό και για μια συντακτική συνέλευση. Και τελειώνοντας, σιγά-σιγά, να πω ότι και μπήκε για πριν, παρότι στην Ελλάδα ο κίνδυνος αυτός είναι ακόμα δευτερεύων, είναι πολύ πιθανό να υπάρξει και πολιτική πρόταση από τα δεξιά προερχόμενη, η οποία να μιλήσει κάποια στιγμή, όχι ακόμα, για έξοδο από το ευρώ. Βέβαια, με τελείως άλλους όρους, σε συμφωνία με την Ευρωπαϊκή Ένωση, με όρους εθνικής ανασυγκρότησης, με αντικειμενικά εκτιμώ ότι αυτό θα έχει και στοιχεία δεξιού λαϊκισμού, εθνικισμού και ούτω καθεξής, και δεν θα πρέπει να το υποβαθμίζουμε, γιατί μπορεί τώρα, δεν πρόκειται να γίνει, αλλά δεν θεωρώ απίθανο μετά από ένα τέταρτο μνημόνιο σε μια κυβέρνηση που θα έχει αποτύχει και ο Μητσοτάκης, αν τα πράγματα πάνε όπως φαίνεται τώρα, στο ερώτημα πέμπτο μνημόνιο ή αυτά που λένε ήδη κάποια γερμανικά Ινστιτούτα, βγείτε ας πούμε από το ευρώ με συμφωνία για να έχετε κάποια στοιχειώδη ανάπτυξη και ξαναβλέπουμε να μπείτε μετά. Προφανώς σε όλο το υπόλοιπο πλαίσιο, και άρα τελειώνω, και στο πλαίσιο που θα συνεχίσουν τα ΕΣΠΑ να ταΐζουν αυτό το ευρύ στρώμα στην Ελλάδα, που έχει μάθει να ταΐζεται από εκεί και συγκροτεί τον αστικό συνασμό εξουσίας μαζί με το μεγάλο κεφάλαιο στην Ελλάδα να το έχουν. Ένα τελευταίο λοιπόν στοιχείο για όλα τα παραπάνω. Θεωρώ ότι οι λύσεις σε όλα αυτά θα έρθουν από κάτω, αλλά όχι με μια γενική αναφορά. Και στο πολιτικό επίπεδο και στο τεχνικό υπάρχουν οι άνθρωποι που ζουν από τη δουλειά τους, που ξέρουν και θα απαντήσουν στα προβλήματα, που για παράδειγμα σε ερωτήματα όπως το ρεφορμισμό σε επανάσταση, για να προλάβω πιθανώς και τον επόμενο, τον Αντώνη Δραγανίου που θα μιλήσει μετά, μερικές φορές απαντάει η ίδια η ζωή, και το ζήτημα είναι να θες να προχωρήσεις τη σύγκρουση. Για παράδειγμα, το να φορολογήσεις το εφοπλιστικό κεφάλαιο μπορεί να είναι πολύ ρεφορμιστική πολιτική. Όταν σηκωθούν να πάρουν τα καράβια, το αν θα τους κρατήσει το λιμάνι, δεν είναι καθόλου ρεφορμιστικό κατά την εκτίμησή μου. Και πρέπει, νομίζω, να μάθουμε και από τον καπιταλισμό όπως αυτός έμαθε από νέα μοντέλα. Και δεν το λέω με την κακή έννοια να γίνουμε σαν αυτούς, αλλά πρέπει να μάθουμε να αξιοποιούμε τις δυνατότητες, τις γνώσεις και τις δεξιότητες των ανθρώπων που δουλεύουν, όσο κατορθώνουν να δουλεύουν ή όσο δούλευαν τα προηγούμενα χρόνια πριν μείνουν άνεργοι, να τις αξιοποιούμε μέσα στο πολιτικό σχέδιο της αριστεράς, όπως κατορθώνει ο καπιταλισμός και αλλάζει μοντέλα, πέρασε το φορτισμό, φτιάχνει πιο συνεργατικές διαδικασίες για να δίνει στους ανθρώπους την αίσθηση ότι δημιουργούν στις χώρες που πάει καλύτερα, τέλος πάντων, να το πω και έτσι, όχι σ' όλοι και καλά στην Ελλάδα, αλλά γενικώς μαθαίνει, αλλάζει. Εμείς είναι αδιανόητο να παίρνουμε γνώση και εμπειρίες και από όσα έχουμε ζήσει, αλλά και από την ίδια την καπιταλιστική διαδικασία όταν συμμετέχουμε σε αυτήν, και να μην προσπαθούμε να τα χρησιμοποιήσουμε για να την αντιμετωπίσουμε. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ τον σύντροφο Γιαννόπουλο.